Μια πραγματική κόλαση είχαμε χθες στην Ουκρανία, καθώς οι ρωσικές ένοπλες δυνάμεις εξαπέλυσαν μια μαζική πυραυλική επίθεση, χτυπώντας κυρίως τοποθεσίες όπου είχαν αναπτυχθεί προσωρινά ξένοι στρατιωτικοί που συμμετέχουν στον πόλεμο στο πλευρό της Ουκρανίας και τους οποίους η ρωσική πλευρά αποκαλεί μισθοφόρους και οι ουκρανικοί εθελοντές. Αν και τα ρωσικά αλλά και τα ουκρανικά μέσα ενημέρωσης όλο το βράδυ ανέφεραν σφοδρές επιθέσεις στο λιμάνι της Οδυσσού, όπου και χτυπήθηκαν χωρίς έλεος οι εκεί λιμενικές εγκαταστάσεις, στις οποίες υπήρχαν και αποθήκες, αλλά και στο στρατιωτικό αεροδρόμιο Ντολτσίντζαβο που βρίσκεται κοντά στο Κρύβι Ρογ, εν τούτης ήρθε η καθημερινή έκθεση του Ρωσικού Υπουργείου Άμυνας το μεσημέρι να βάλει τα πράγματα στη θέση τους και να διευκρινίσει ότι χθες το βράδυ οι ένοπλες δυνάμεις της Ρωσικής Ομοσπονδίας εξαπέλυσαν ομαδικό χτύπημα με όπλα ακριβίας μεγάλης εμβέλειας και με επιθετικά drones εναντίον σημείων προσωρινής ανάπτυξης ξένων μισθοφόρων και ομάδων σαμποτάζ των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων. Όλες οι εγκαταστάσεις εξουδετερώθηκαν. Ο στόχος της επίθεσης επετεύχθη. Ολοκλήρωσε το Υπουργείο, θέλοντας να επισημάνει με αυτόν τον τρόπο ότι η καταστροφή που υπέστησαν οι ξένοι που παίρνουν μέρος στον πόλεμο εναντίον τους ήταν πολύ μεγάλη και ίσως ολοκληρωτική, καθώς μιλάμε για σφοδρότερα χτυπήματα που, όπως αναφέρουν πληροφορίες, δεν είχαν ξαναυπάρξει στην περιοχή της Οδυσσού. Τη στιγμή μάλιστα που η κατάσταση στα μέτωπα του πολέμου έχει κυριολεκτικά βαλτώσει, είναι σχεδόν στάσιμη και το Κίεβο έχει αποφασίσει να χρησιμοποιήσει όσα περισσότερα drones μπορεί για να χτυπήσει εντός του ρωσικού εδάφους και να στρέψει αλλού τα βλέμματα μακριά από την Ουκρανική αντεπίθεση που φαίνεται ότι παγώνει προς στιγμήν, αναμένοντας την άνοιξη να ξεκινήσει το δεύτερο σκέλος της. Μέχρι τότε όμως οι Ρώσοι θα αφήσουν ανοιχτές τις πύλες της κολάσεως και θα εξαπολύουν τρομερές και στοχευμένες επιθέσεις με σκοπό να αποδυναμώσουν στο μέγιστο τις δυνάμεις των Ουκρανών.